Καλώς ήρθατε στο αστρολογικό μου κανάλι. Τον Μάρτιο του 2023 είχαμε την είσοδο του Κρόνου στο ζώδιο των Ιχθύων, στο τελευταίο ζώδιο του Ζωδιακού και στον δικό μου 12ο οίκο. Εκεί λοιπόν με προσκαλεί να κλείσω κύκλους και επίσης να κάνω ψυχολογική εργασία με τον εαυτό μου, έτσι ώστε να αποβάλω τις φοβίες μου ή τουλάχιστον να μάθω να τις διαχειρίζομαι. Πέρα από αυτό, πέρα από τον Κρόνο, υπήρχαν και άλλες όψεις από άλλους πλανήτες ή προοδευτικά συστήματα που είχαν ενεργοποιημένο extreme το γενέθλιό μου οροσκόπιο. Ένα χρόνο αργότερα, τώρα, μπορώ να σας διηγηθώ πώς προσπάθησα να μετατρέψω τις απειλητικές όψεις σε λίγο πιο διαχειρίσιμες. Φίλοι μου, γεια σας. Σας είχα πει ότι όταν θα τελειώσει η ηλιακή επιστροφή του 2023, που αυτό έγινε στα μέσα αυτού του μήνα, θα σας διηγηθώ τις περιπέτειες που είχα σε αυτή τη χρονιά. Λοιπόν, ξεκινάω από πού? Ξεκινάω στο ότι μισό χρόνο πριν περίπου τα γενέθλιά μου καταστρώνω μερικά οροσκόπια. Πρώτον, την ηλιακή επιστροφή της επόμενης χρονιάς. Τα προοδευτικά συστήματα, ηλιακά τόξα, secondary progression, ανιούσες, έτσι, όλα αυτά. Και βλέπω εκλήψεις, όλα τα προγνωστικά συστήματα που χρησιμοποιούμε. Και βλέπω λοιπόν τι μέλη γενέστε, τι μου υπόσχεται αυτή η χρονιά. Πέρα από αυτό όμως, πάντοτε βλέπω τα οροσκόπια των παιδιών μου, τι λέγεται η μαμά τους, και φυσικά το άντρα μου, τι λέγεται η γυναίκα του. Γιατί έχω ζήσει μια τέτοια κατάσταση που στο δικό μου οροσκόπιο έδειχνε ότι ο δικός μου άντρας θα έχει ένα μεγάλο πρόβλημα. Στο οροσκόπιο του άντρα μου δεν έδειχνε το πρόβλημα αυτό. Που σημαίνει ότι θα το πάθαινε επειδή είναι άντρας μου. Μην νομίζω ότι δεν γίνονται τέτοια παιχνίδια. Και για να φύγει αυτή η ενέργεια πήγα κάπου ώστε να γυρίσει το οροσκόπιο και αυτό που θα γίνει να είναι λιγότερο οδυνηρό από το αν πάθαινε κάτι ο άντρας μου. Και έγινε αυτό που όπως το υπολόγιζα, έγιναν τα πράγματα ακριβώς ό,τι υπόσχεται το οροσκόπιό μου, μόνο που η ζημία ήταν μηδαμινή, εντάξει. Λοιπόν, βλέπω όλα αυτά και μετά ξέρω περίπου τι μέλη γενέστε. Πιστεύω πάρα πολύ στην ημαρμένη, πιστεύω πάρα πολύ ότι έχουμε ένα ότι είναι προκαθορισμένος το ότι θα ζήσουμε εδώ. Πιστεύω όμως και πολύ και αποδέχομαι, και αυτό με ηρεμεί, δεν ξέρω αν είναι έτσι ή αν δεν είναι, αλλά εμένα με ηρεμεί, την στοική θεωρία ότι έχουμε την δυνατότητα της επιλογής. Και με τον μύθο τον αγαπημένο μου του Ηρός, τα έχω βάλει κάπως στο μυαλό μου και λέω «ΟΚ, τις δυσκολίες επέλεξες εσύ, αυτά και αυτά και αυτά θα κάνεις έτσι, οπότε κανόνισε». Όχι, δεν έχει κολλήσει η εικόνα. Εγώ σταμάτησα το βίντεο γιατί ξέχασα να σας πω κάτι. Πιστεύω πάρα πολύ ότι αυτό που είναι να γίνει, θα γίνει. Είτε ξέρεις αστρολογία, είτε σου το πει κάποιος, είτε οτιδήποτε. Όταν είναι κάτι να γίνει για να πάρει το άτομο ένα μάθημα, έτσι ώστε να μπορέσει από εκεί και πέρα να εξελιχθεί, και αυτό μας το δείχνει και το οροσκόπιο περίπου γιατί γίνεται κάτι, συνήθως παίζει και εκεί ένας Κρόνος ένα ρόλο, τότε τα πράγματα γίνονται. Έχω δει λοιπόν πολλές φορές, ακόμη και αν τα άτομα ήταν προειδοποιημένα, ότι πάντα έγινε κάτι που δεν το είχαν υπολογίσει και τελικά έγινε αυτό που έπρεπε να γίνει. Λοιπόν, για το 23... το οροσκόπιό μου ήταν από πολλές μεριές ενεργοποιημένο στον οίκο 12-6.
Και όσοι ασχολούμαστε με την αστρολογία ξέρουμε ότι δεν είναι και ο καλύτερος άξονας, ο 6-12. Κυρίως ήταν στο 12, το οποίο σημαίνει τι? Σημαίνει νοσοκομεία, ψυχιατρία, γιατί όχι, φυλακές, τόποι απόσυρσης, τα πολύ βαθιά μας ψυχοτέτια και μοναστήρια. Λοιπόν, και επειδή και στο οροσκόπιο των παιδιών μου στην ηλιακή τους επιστροφή κάτι έπαιζε εκεί με μανούλες και Ποσειδώνες και Ιχθύς, σκέφτηκα, πρέπει τώρα κάτι να κάνουμε. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ στο ότι η αστρολογία είναι ένα δελτίο καιρού. Λέει, θα έρθει παγωνιά. Λέει, θα έρθει τυφώνας. Εμείς πρέπει να το ακούσουμε, στην παγωνιά να βάλουμε τα λουλουδάκια μας μέσα, στον τυφώνα να συμμαζέψουμε τις καρέκλες του κήπου. Εάν δεν το κάνουμε αυτό, θα ζήσουμε και τα ανάλογα. Λοιπόν, και έτσι αποφάσισα, αφού τα έψαξα όλα, να βγάλω την ενέργεια αυτή κατά πρώτον, στα πρώτα χτυπήματα, με το που να πάω σε ένα μοναστήρι, να υποδεχτώ τον χρόνο εκεί, του πω καλώς ήρθατε. Βέβαια, έχω μια σελήνη στον Λέοντα. Εντάξει, και αυτή διάλεξε ένα μοναστήρι, το οποίο το έχει αναλάβει ένα ξενοδοχείο με μερικά αστέρια, το έχει κάνει super wow, είναι κάτω στην Βαβαρία, πάνω στο Μπόντζε, σε μια λίμνη, γιατί έπρεπε να έχω και τον Ποσειδώνα, θέλουμε και λίμνη λοιπόν. Και εντάξει, σουίτα πάνω στο νερό, wow. Λοιπόν, και επειδή με το καλημέρα σας ο χρόνος είναι και πάνω στον ήλιο μου, είπα να πάρω και τον σύζυγο. Αλλά μετά σκέφτηκα, όταν κάθισα για να κλείσω το δωμάτιο, ότι εάν εγώ αυτή τη στιγμή που πάω να κλείσω αυτό το super wow και θα πάμε με τον άντρα μου εκεί και τα σκυλιά μας και θα περάσουμε τέλεια μια εβδομάδα, ο Κρόνος, αν του το έλεγα αυτό, τι θα μου έλεγε? Θα μου έλεγε δεν πας καλά, δεν κατάλαβες με ποιον έχεις να κάνεις. Δεν είμαι βίας, είμαι Κρόνος. Οπότε ξανά όλα πίσω και έψαξα και βρήκα ένα μοναστήρι Κρόνιο, θα το δείτε στις φωτογραφίες, πάλι κοντά στη λίμνη, και ο δαιμονισμένος δαίμονας που πάντα λέω τι έκανε, το μοναστήρι αυτό είχε και ένα super luxus hotel, ξενοδοχείο λίγο πιο πέρα. Και είπα να πάω σε Κρόνιο μοναστήρι, να πάω να μείνω στο ξενοδοχείο, αλλά και επειδή πάλι μου φέρε στο νου τον Κρόνο που μου έκανε ένα όχι, έμεινα λοιπόν στους ξενώνες του μοναστηριού, ξυπνούσα το πρωί, πήγαινα στη λειτουργία, 5:30 και πάμε να συναντήσουμε τον Θεό. Το μεσημέρι πήγαινα στη λειτουργία, το απόγευμα δεν ξέρω τι λειτουργίες παρακολουθούσα. Έτρωγα στο μεγάλο σαλόνι που τρώγανε όλοι. Ναι, εντάξει, ήταν καλά. Όχι, ήταν καλά, ήταν πραγματικά καλά. Αυτό που με συγκλώνησε είναι ότι με το που μπήκε ο Κρόνος στο λεπτό στους Ιχθύς, άρχισε να χιονίζει. Ήταν μια απίστευτη ατμόσφαιρα. Θα σας βάλω φωτογραφίες μέσα, απίστευτο. Και αυτό είναι το εσωτερικό του ναού, καθώς και η πανέμορφη παλιά βιβλιοθήκη με χιλιάδες βιβλία, παλιά έντυπα, απίθανη, μια απίθανη ατμόσφαιρα μέσα σε αυτήν την βιβλιοθήκη. Λοιπόν, 12ο οίκος, προοδευτική σελήνη στο Σκορπιό, 6-12, τι μας θυμίζει αυτό? Ένα από τα πολλά γυναικολογικά θέματα, έτσι, Πλούτονας, κύτταρα, κάτι κακό μας λέει σαν πρώτο. Και όντως δεν το γλίτωσα. Ακριβώς την ημέρα που η όψη η άλλη ήταν έντονη, έφτασε, είχα μια ρολίμωξη.
Αλλά επειδή εγώ ήξερα τι θα μπορούσε να γίνει, είχα μαζί μου και το cranberry χυμό, είχα μαζί μου και ομοιοπαθητικά. Το δωμάτιό μου βέβαια πολύ καθαρό, όλα τέλεια, αλλά ένα δωμάτιο, ένα κρεβατάκι, ένα τραπεζάκι, το παράθυρο που έβλεπα έξω. Ελπίζω να το έχω από όλες τις φωτογραφίες. Σε νοσοκομείο το ίδιο πράγμα. Όταν ήμουν ξαπλωμένη και είχα αυτούς τους ρίγους, αυτό σκεφτόμουν, σαν να είμαι στο νοσοκομείο. Λοιπόν, εντάξει, μερικές ώρες και μετά, και λέω μακάρι να μείνει εδώ το κακό. Βέβαια, ο έκτος οίκος είναι και τα βαθιά ψυχολογικά, έχουμε και την προοδευτική σελήνη στο Σκορπιό και πρέπει να αλλάξουμε πετσί και να βγάλουμε τα αποθυμένα μας και τις φοβίες μας, και αυτά θα σας την διηγηθώ στο επόμενο βίντεο που θα σας κάνω για το πώς πέρασα εκεί. Ναι, θέλω να προσέχετε, μην τρομοκρατήστε εάν δείτε μια όψη. Για να γίνει κάτι πρέπει πολλοί μέθοδοι πρόβλεψης να σας το χτυπάνε και να λένε πρόσεξε, εδώ θα γίνει κάτι. Δηλαδή, αν είχα μονάχα έναν χρόνο που θα περάσω από τον ήλιο μου, αλλά ήταν και πολλές άλλες όψεις που μου δείχναν πρόσεξε, εδώ έχουμε θέματα. Το τι η προοδευτική σελήνη τι κινούσε, τα υπόλοιπα τράνζετ με τον Άρη εκεί, δηλαδή η ζωδιακή άφεση, οι ανιούσες, όλα λέγανε προσοχή. Ναι. Αυτά ήθελα να σας πω σαν νούμερο 1 της περιπέτειάς μου, και την νούμερο 2 περιπέτεια θα σας την διηγηθώ σε ένα άλλο βίντεο. Και ξέχασα. Όταν λοιπόν βγήκα και άφηνα το μοναστήρι, το πρώτο τραγούδι που άκουσα στο αυτοκίνητο ήταν το Flowers της Miley. Και έτσι, είναι στο μυαλό μου κάθε φορά που το ακούω. Θυμάμαι πως έβγαινα από το μοναστήρι. Ίσως να σας πω και ένα άλλο που είναι λίγο αστείο. Το αστείο είναι ότι είπα ότι εφόσον θα πάω να συναντήσω τον Κρόνο, θα πάρω και το αυτοκίνητο του συζύγου που ήταν καινούριο και που έχω πρόβλημα να το οδηγήσω. Εγώ η καημένη είμαι 1,5 μέτρο, δεν είμαι μαθημένη στα SUV. Και πήγα έτσι, εντάξει, στον ευθύ δρόμο το πάω, Λοιπόν, φτάνω στο μοναστήρι και έχει ένα μεγάλο παρκάρισμα, εγώ πάω παρκάρι και στο μεγάλο το παρκάρισμα, Πηγαίνω λοιπόν στην ρεσεψιόν του μοναστηριού και μου λένε το αυτοκίνητό σας που είναι, λέω στο παρκάρισμα εκεί. Όχι, μου λέει εκεί είναι και επισκέπτης, θα το φέρετε εδώ. Και εγώ κοιτάζω και λέω, εδώ πού? Και έπρεπε να περάσω μέσα από στενά, από γαλαρίες και λέω, τώρα το χτυπήσω, τελικά δεν το χτύπησα. Αλλά ξεπέρασα και αυτόν τον φόβο. Και όταν έφευγα, αφού είχα ξαναπεράσει αυτά τα στενά και τα δρομάκια και τις πέτρες και ήρθε το τραγούδι της Μάιλι, είπα ελευθερία, χαρά και φεύγουμε τώρα από την πρώτη περιπέτεια. Ναι, αυτά σαν πρώτο βήμα.